Τι θες ρε? Πού θέλεις ρε? Για ακούνα τα αριστερά δεξιά. Τελείωνε! Και να έρθει εδώ. Περίμενε, να πάρουμε αυτό εδώ. Άντε, φέρει το Σέργιο εδώ. Φέρ το Σέργιο όμως. Περίμενε. Να ρε μαλάκια! Δεν του κάνει αυτή η μαλακία. Πάρε εδώ, να το κόψω. Μην το πάρεις εκεί βρε μαλάκα, θα ήθελε εδώ, θα το πάρει ο παιδί. Πινακίδα ρε μαλακία. Άμα πάει τώρα στο έτσι, θα περνάω στο μερέλι. Έτσι, μπράβο, λυσά. Θα φύγει από την πινακίδα από κάτω. Δεν φύγει. Από πάνω. Πάει η πινακίδα όμως. Πάει η πινακίδα, έλεγα μια τάση. Κόψτο. Αμέ. Κόψτο. Εδώ. Όλα από κάτω. Όλα να δούμε εμείς εδώ. Η πινακίδα πάτε μας. Καμία, τι είναι πάνω από την γεύση. Κοντινό βαγγέλιο. Θα είναι ωραία. Σάρπας, όλα λεφτά. Άλλες δηλώσεις. Τίποτα, όλα λεφτά σάρπας. Τίποτα. Εδώ πέρα έχουμε μια πολύ ωραία λες και όπως είναι να γίνει μέρος. Έχουμε και γυναίκες, διάφορα επένδυα εδώ. Έλα, δεν γίνεται άλλο. Τώρα φτάσανε κάτω. Μίτσο, μία δήλωση. Κάνει μια δήλωση Μίτσο. Πάει το 50άρικο και εγώ γιατί τον ακούει. Κάτσε Το μισό. πήρε στο 50άρικο, πάει ρε. Το πήρε. Το πήρε, ναι. Το πήρε. Αυτά είναι αυτά. Ρε μαλάκα. 1000 ευρώ του γυρίζει. Έτρεχε καρδί και έβρε ηλεκτρονική από τον άλλον για μια μέρα για την κόντρα. Δεν θα κάνει. Έρχονται. Θες να το βγάλεις στην άκρη ρε. Κάνε μουσιάρα μαλάκι. Έκανε και μουσιάρα και πιο πρώτο. Ποιος είναι ο πρώτος μου μαλάκα. Τα λεφτά που είναι τα λεφτά. Είχε μια εβδομάδα που το πήρα και στο Ξέρω μαλάκι, για πλάκα μαλάκα. Πού είναι το πλαστικό ρε μαλάκα. Τι είναι ρε. Το πλαστικό ρε μαλάκα. Τα λεφτά που είναι τα λεφτά. Γαλλία παίρνουν φωτίες. Τα λεφτά τα δάχει που τα έχεις. Τα λεφτά εδώ, βάζε στο μία, άγια πάνω. Μία από τα κάτω. Εδώ, να τα. Έλα φίλε μου, είσαι γάτα, Βάλτε και μία προς τα κάτω τώρα, αφού τα πήραμε.
Τα ξύλος όλα. Εντάξει ρε, θα τη φτιάξεις. Αύριο το απόγευμα θα είναι όπως ήταν, Καλό. Το βράδυ, το βράδυ. Κοίτα, θα φύγουμε. Θα βάλω άλλη μία που θα κάνω και πώς θα κάναμε, Μετράει. Τι ψάχνει. Για ντοκουμέντα. Αυτός εκεί μέσα κάνει. Θέλει καλή ακόντα το πούντο, τίποτα που είναι ο οδηγός.